Κάθε γενιά έχει τη δική της φωνή και κάθε κουζίνα τους ανθρώπους που τολμούν να την εξελίξουν. Το πάθος γίνεται πειθαρχία, η ιδέα μετατρέπεται σε όραμα και η σκληρή δουλειά σε αναγνώριση. Το βραβείο Best Young Chef of the Year 2025 απονέμεται σε έναν επαγγελματία που ενσαρκώνει το ταλέντο, τη συνέπεια και το όραμα της νέας γενιάς της κυπριακής γαστρονομίας. Σήμερα, ως chef de cuisine, στο Νερέα Restaurant του Amara Hotel, ηγείται μιας κουζίνας υψηλών απαιτήσεων με ωριμότητα, ακρίβεια και σεβασμό στην ομάδα του. Από τα πρώτα του βήματα έως τη σημερινή ηγετική του θέση, επένδυσε στη γνώση, στην τεχνική και στη διεθνή αντίληψη της γαστρονομίας, με σπουδές στην Κύπρο και στο Ηνωμένο Βασίλειο και με αμέτρητες ώρες μέσα στην κουζίνα κορυφαίων ξενοδοχείων και εστιατορίων της Κύπρου, διαμόρφωσε ένα προσωπικό στυλ που συνδυάζει πειθαρχία, δημιουργικότητα και όραμα. Η αφοσίωσή του στην τεχνική, στην οργάνωση και την ομαδικότητα αποτυπώνεται και στο ρόλο του ως υπεύθυνου εκπαίδευσης νέων μελών της κουζίνας, συμβάλλοντας ενεργά στη διαμόρφωση της επόμενης γενιάς επαγγελματιών. Η αγωνιστική του παρουσία σε διεθνείς και εγχώριους διαγωνισμούς μαγειρικής είναι εντυπωσιακή, με χρυσά, αργυρά και χάλκινα μετάλλια σε κορυφαίους θεσμούς όπως οι Διεθνείς Ολυμπιακοί Αγώνες Μαγειρικής, το Παγκόσμιο Κύπελλο Γαστρονομίας στο Λουξεμβούργο και η Χορέκα Gastronomia Expo Cyprus. Παράλληλα, ως μέλος της Εθνικής Ομάδας Μαγειρικής Κύπρου και του Συνδέσμου Αρχιμαγείρων Κύπρου, εκπροσωπεί επάξια τη χώρα στο εξωτερικό. Είναι χωρίς αμφιβολία ένας νέος σεφ με μέλλον που μόλις ξεδιπλώνεται. Young Chef της χρονιάς στα Cyprus Sitting Awards 2025, ο Νικόλας Αναστασίου.